Υπέροχα μου πλάσματα, καλή σας μέρα. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Πάμε να κάνουμε το θέμα μας. Έχεις ένα πολύ σημαντικό μήνυμα και αν κάποιος από εσάς πιστεύει ότι τυχαία έχει βρεθεί σε αυτό το βίντεο, δεν έχει βρεθεί καθόλου τυχαία. Γιατί όταν είναι να πάρουμε ένα μήνυμα, πάντα θα βρεθεί τρόπος να το πάρουμε. Πάμε λοιπόν να επιλέξετε πορτοκαλί ασβεστίτη, ροζ χαλαζία, πράσινο φθορίτη. Έτοιμοι λοιπόν, ξεκινάμε, ανοίγουμε την πρώτη μας καρτούλα και αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε την πρώτη καρτούλα εδώ, το πρώτο άνοιγμα, έχετε μία υπέροχη κάρτα την οποία την αγαπώ πάρα πολύ γιατί είναι το ξεκίνημα. Είναι η αρχή για όλα, ο τρελός. Είναι η πρώτη κάρτα της Μεγάλης Αρκάνας των Ταρό και έχει τον αριθμό 0. Όπως το 0 είναι και η αρχή των πάντων. Έχουμε λοιπόν μία κάρτα που από εδώ ξεκινά η περιπέτεια. Ξεκινά το ταξίδι της αυτογνωσίας. Γιατί ακριβώς αυτό είναι και η Μεγάλη Αρκάνα των Ταρό. Τα στάδια της ζωής του ανθρώπου. Και τα μαθήματα αν θέλετε. Όλη η διαδικασία της ζωής μας. Το 0 επίσης δηλώνει την έλλειψη του φόβου, ακόμα και της ελπίδας. Και ο τρελός δεν έχει ούτε σχέδια, ούτε φοβάται για τίποτα. Κάνει αυτό που θέλει, δεν ακούει ποτέ κανέναν. Είναι πολύ συχνά συναντάμε το αρχέτυπο του σοφού τρελού σε πάρα πολλές λαϊκές παραδόσεις, σε όλο τον κόσμο. Δεν τον ενδιαφέρει λοιπόν η γνώμη των άλλων, κάνει αυτό που θεωρεί σωστό, δεν ακολουθεί έτσι τους άλλους, έχει το δικό του δρόμο. Κάποιες φορές η κάρτα, πέρα από το καινούριο ξεκίνημα, μπορεί να σηματοδοτεί και το πέρασμα από μία φάση ζωής σε μία επόμενη, έτσι, και το πέρασμα. Γενικά βέβαια καινούρια ξεκινήματα ή καινούριες επιλογές. Άρα εσείς κάτι καινούριο έρχεται στη ζωή σας, το οποίο θα πρέπει να ζυγίσετε καλά και να μην ακούτε φυσικά εννοείται τι σας λένε οι γύρω σας, αλλά να ακούτε μόνο τι σας λέει το μέσα σας. Γιατί ο τρελός εμπεριέχει και την έννοια του ρίσκου, έτσι. Άρα λοιπόν θα πρέπει να σκεφτείτε τι σας λέει, να ακούσετε το μέσα σας πάρα πολύ καλά και αν το μέσα σας λέει κάντο, να το κάνετε. Όπως είπαμε, μπορεί να μην είναι ένα καινούριο ξεκίνημα, μπορεί να είναι μια καινούρια επιλογή. Έτσι, μπορεί να περάσετε σε μια επόμενη φάση ζωής. Ό,τι κι αν είναι, να ξέρετε ότι ο τρελός ακολουθεί την καρδιά του, γιατί μόνο η καρδιά του μπορεί να τον οδηγήσει στο δρόμο της ευτυχίας. Τι καλύτερο από αυτό και τι ωραιότερο μήνυμα, υπέροχη κάρτα έχετε, πολύ αγαπημένη. Πάμε να δούμε το δεύτερο μας άνοιγμα εδώ, τη δεύτερη κάρτα, επίσης μια πολύ αγαπημένη κάρτα έχουμε εδώ που είναι η δικαιοσύνη. Η δικαιοσύνη λοιπόν όταν εμφανίζεται λέει ότι όλα έγιναν όπως ήταν γραφτό να γίνουν.
Και το τι είναι γραφτό να γίνει και τι όχι καθορίζεται από τις πράξεις και τις αποφάσεις που έχουμε πάρει στο παρελθόν και ανάλογα θα λάβουμε. Η δικαιοσύνη πάντα μας καλεί να είμαστε πολύ προσεκτικοί και να επιλέγουμε τη δίκαιη και αμερόληπτη οδό, γιατί βεβαίως δεν θα πάρουμε αυτό που περιμένουμε ή αυτό που πιστεύουμε, αλλά αυτό που μας αξίζει. Είναι λοιπόν η κάρτα που μας καλεί να είμαστε δίκαιοι. Είναι μια κάρτα που αναζητά την ισορροπία έτσι κι αλλιώς και βεβαίως, όπως καταλάβατε από όσα έχω πει μέχρι στιγμής, είναι και η κάρτα που αναφέρεται στη Θεία Δίκη. Γιατί όταν η δικαιοσύνη δεν απονέμεται από τα ανθρώπινα, από τους ανθρώπους, τότε κάποιος τρόπος βρίσκεται και έρχεται η δικαίωση στη ζωή όλων μας. Εάν δεν πιστεύουμε σε αυτό, τότε πραγματικά οτιδήποτε κάνουμε είναι μάταιο. Γιατί βεβαίως όπως και να το κάνουμε, ο κόσμος δεν είναι και απόλυτα δίκαιος ή καθόλου δίκαιος να μην πω, αλλά είμαι σίγουρη ότι όλοι σας γνωρίζετε ιστορίες ανθρώπων που ακόμα και μετά από πολλά χρόνια έχουν δικαιωθεί. Όταν λοιπόν πράττουμε το δίκαιο και το σωστό, θα έρθει η στιγμή που αυτά θα λάβουμε. Και αυτό είναι κάτι υπέροχο και το εύχομαι ολόψυχα σε όλους σας. Εγώ κάθε φορά που βλέπω αυτή την κάρτα μπροστά μου, θεωρώ ότι έρχεται η δικαίωση. Και αυτό σας εύχομαι. Πάμε να δούμε την τρίτη μας καρτούλα. Πάρα πολύ ωραία κάρτα έχετε κι εσείς εδώ, πολύ δυνατή κάρτα. Είναι ο μάγος, στη συγκεκριμένη ταρό ονομάζεται ο γητευτής και επειδή είναι μήνυμα προσωπικά προς εσάς, μόνο τα καλύτερα έχω να σας πω. Ο μάγος έχει στη διάθεσή του όλα τα εργαλεία και μπορεί να δημιουργήσει ή να καταστρέψει. Ταυτόχρονα έχει και τη σοφία ώστε να μπορεί να επιλέξει σωστά τι πρέπει να κάνει την κάθε στιγμή. Ο μάγος λοιπόν έρχεται για να σας υπενθυμίσει ότι έχετε πάρα πολύ μεγάλη δύναμη, ότι μπορείτε να πετύχετε ό,τι και αν θέλετε. Κάθε δημιουργική δουλειά ή οποιοδήποτε δημιουργικό ξεκίνημα το ευνοεί πάρα πολύ ο μάγος. Είναι μια κάρτα που φέρνει σοφία ώστε να κάνετε σωστές επιλογές σε κάθε περίπτωση. Εδώ έχετε μια κάρτα που σας λέει μπορείς να πετύχεις τα πάντα. Ό,τι και αν θέλεις, αρκεί να το πιστέψεις, να είναι δημιουργικό, να εργαστείς προς αυτό και με υπομονή και επιμονή πάντα, δεν γίνεται διαφορετικά, ό,τι και αν είναι μπορείς να το πετύχεις. Και εγώ σας το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.